Που ήρθατε σήμερα στην πρωτοχρονιάτικη σπίτα και ιδιαίτερα την κυρία Περιφερειάρχη, τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Στέφανο Πουλημένο, πρώην Ομάρχη, ιδιαίτερα τον κύριο Χρήστο Κασίμη, τον κύριο Κώστα Γραμμένο, τον κύριο Ιωάννη Χαλικιά, τον πρόεδρο του Ολύμπου, κύριο Σπύρο Καρδακάρη, και όλους τους φίλους και παλέμαχους του Ολύμπου και τον κύριο Σπύρο Πίκουλα, πρώην πρόεδρο. Εντάξει, πάντα ξεχνάω κάποια πράγματα, πρώτη μας φορά είναι, για συγγνώμη αν έχουμε λίγο κράτ. Θα ήθελα να πούμε δύο λόγια, δεν ακολουθώ πολύ, δύο λέξεις από μόνο, δύο λόγια, για το σκοπό που ιδρύθηκαν οι παλέμαχοι. Ο πρώτος ήταν που μας αρέσει να παίζουμε και να βρισκόμαστε συνέχεια στο γήπεδο. Ο δεύτερος, να συμμετέχουμε όσο γίνεται περισσότερο σε όποια τουρνουά για σκοπούς φιλανθρωπικούς. Και ο τρίτος, για να είμαστε όσο γίνεται πιο κοντά, να μπορέσουμε να βοηθήσουμε τον Όλυμπο, την ομάδα μας, από όποιο σημείο μπορέσουμε. Αυτός ήταν ο λόγος και ο σκοπός που ιδρυθήκαμε. Από εκεί και πέρα, πώς θα αναπτυχθεί η ομάδα, δεν γνωρίζουμε γιατί θα γίνει. Αυτά ήθελα να πω εγώ. Σας ευχαριστώ. Ο αρχηγός, ο κύριος Δήμος, είναι ο αρχηγός της ομάδας των παλεμάχων. Ο αρχηγός τέλεχος της ομάδας είναι εγώ. Και να δούμε τον χαιρετισμό του κύριου. Σας ευχαριστούμε και εμείς για την ανταπόκριση στην πρόσκλησή μας την ομάδα των παλεμάχων που ανταποκριθήκατε. Θα ήθελα να διευκρινίσω ότι οι πρωτοβουλίες που παίρνουν οι παλέμαχοι και εμείς συγκεκριμένα δεν έχουμε κανέναν άλλο λόγο να υποκαταστήσουμε κανέναν και τίποτα. Οι όποιες κινήσεις γίνονται από την πλευρά των παλεμάχων γίνονται αποκλειστικά μέσα στα πλαίσια αυτό που περιέγραψε ο Νίκος, ο Αστεράτος νωρίτερα. Επομένως, οποιασδήποτε πρωτοβουλίες παίρνονται από εμάς είναι στην κατεύθυνση το ότι αισθανόμαστε, και αυτή είναι μια πραγματικότητα η οποία δεν μπορεί να αμφισβητηθεί από κανέναν, είμαστε ένα κομμάτι αυτής της ιστορίας, της ζωντανής ιστορίας του Ολύμπου, σωματείο που ιδρύθηκε το 1934 παρακαλώ, και από τότε συνεχίζει και πορεύεται και ελπίζουμε ότι και τις επόμενες δεκαετίες και εκατονταετίες θα βρίσκεται στα αθλητικά δρόμενα του τόπου. Λέμε λοιπόν ότι αυτή η διαδρομή, η οποία έχει ξεκινήσει από το 1934, συνεχίζεται και θα συνεχίζεται και τα επόμενα χρόνια. Εμείς, επαναλαμβάνω γιατί πρέπει να το πούμε αυτό, είμαστε ένα κομμάτι αυτής της πολύχρονης ιστορίας. Οι πρωτοβουλίες που πάρθηκαν από τους πρώην Προέδρους, οι οποίοι τους ευχαριστούμε που είναι εδώ μαζί μας σήμερα, αλλά και κάποιοι άλλοι που δεν μπόρεσαν να είναι εδώ, γίνεται ακριβώς στην κατεύθυνση του ότι διαχρονικά υπήρχε προσφορά από όλους όσοι διοίκησαν αυτό το σωματείο και το κρατάνε ζωντανό μέχρι τις μέρες μας. Συνεχιστές σήμερα αυτής της προσπάθειας είναι ο κ. Καρδακάρης και η διοίκησή του, η οποία έχει φέρει αξιοθαύμαστα αποτελέσματα σε μια σειρά από πρωτοβουλίες που υπάρχουν. Γιατί το λέμε αυτό? Γιατί υπήρξαν εποχές, οι τελευταίες μάλιστα, που ο χώρος αυτός εδώ κινδύνευσε να χαθεί για κάποιους λόγους. Δόθηκαν σκληρές μάχες, οι μάχες αυτές κερδίθηκαν, οι περισσότερες, και δεν τελειώσαν ακόμα. Σε αυτό το πράγμα συνέβαλαν πολλοί παράγοντες, τα μέλη του σωματείου όπου μπορούσαν, με τις δυνατότητες, και αυτή την ώρα που μιλάμε φαίνεται ότι έχει ξεμπλοκάρει αυτό το τεράστιο πρόβλημα που αντιμετώπιζε το σωματείο, πρόκληση μάλλον, όχι πρόβλημα, που αντιμετώπιζε το σωματείο μέχρι πρόσφατα. Περισσότερα δεν θέλω να πω, ίσως ο πρόεδρος μπορεί να αναφερθεί στο κομμάτι αυτό. Και κάτι ακόμα μπορεί να μην χρειάζεται να υποθεί σήμερα.
Αλλά θα το επαναλάβω για μία ακόμα φορά. Όποιες πρωτοβουλίες παίρνονται από ανθρώπους του Ολύμπου, είτε είναι από τη διοίκηση του σωματείου, είτε είναι από μέλη του Ολύμπου, είτε από πολεμάχους ποδοσφαιριστές, γίνονται στην κατεύθυνση αυτό το σωματείο να δρά, να παρεμβαίνει και να συνεχίζει την πορεία για την οποία έχει δημιουργηθεί. Οποιοδήποτε άλλος παράγοντας μπαίνει στη μέση, αν λέω παράγοντας δεν εννοώ πρόσωπα, μπαίνει στη μέση για να αποπροσανατολίσει, είναι πέρα για πέρα, έξω από τις αρχές του σωματείου αυτού και έξω από τις αρχές της διοίκησης της ομάδας των πολεμάχων. Το κλείνω για αυτό το κεφάλι. Μη διανοηθεί και περάσει από το μυαλό κανενός, επειδή βλέπετε εδώ πέρα και πολιτικά πρόσωπα. Ο πρώην νομάρχης, ο κ. Στέφανος Πουλημένος, εγώ πρέπει να το πω και όσους δεν το γνωρίζουν, είναι ο βασικός υπεύθυνος της κατασκευής αυτών των γραφείων εδώ. Με μεγάλες μάχες που κερδίθηκαν και δόθηκε η δυνατότητα στο σωματείο να αποκτήσει αξιοπρεπείς χώρους γραφείων. Τα προηγούμενα χρόνια, για να μην επιπλέον κατευθείαν στον Στέφανο, ο Γιάννης ο Γαλλικιάς με πολύ μεγάλες προσπάθειες άρχισε να βάζει τα πρώτα κιθαράκια να ξεφύγει από τα τσαντήρια Ολύμπος, που είχαμε μέχρι κάποια στιγμή δεν είχαμε άλλες δυνατότητες. Ο Κώστας ο Γραμμένος, ο Χρήστος ο Κασίμης, για όσους επίσης δεν το γνωρίζετε, γιατί κάποια στιγμή αυτή την ιστορία του σωματείου. Αυτοί που έρχονται, κάτι μαθαίνουν, αν δεν γνωρίζεις την ιστορία του σωματείου, είσαι ανεξυπηρετιστής. Ο Χρήστος ο Κασίμης, με τη διοίκησή του, ήταν ο πρωτοπόρος μαζί με τον Αποστόλη τον Βλάχο, μαζί με τον Μακαρίτη τον Σωτήρη τον Βεντούρα και μια σειρά από άλλους ανθρώπους του Ολύμπου, Γραμμένος και λοιπά της εποχής. Είναι αυτοί που αγόρασαν, γιατί προσέξτε, αυτό το κομμάτι εδώ είναι αγορασμένο με εκατομμύρια από τον Χρήστο τον Κασίμη και τη διοίκησή του τότε και τους ανθρώπους του Ολύμπου. Ψευδός λέγεται ότι εδώ είμαστε καταπατητές. Υπάρχουν συμπόνια και βάσει αυτών των συμβολέων δικαιώθηκε το σωματείο. Προσφάτως. Και θα συνεχίσουμε. Λέω λοιπόν ότι δεν μπαίνουμε στις λογικές να αρχίσουμε να καλούμε τον τάδε πολιτικό ή τον τάδε. Η κυρία Πανδή, η Νικολίνα που τη λέω εγώ Πανδή, την καλέσαμε σήμερα γιατί αυτή τη φορά καλείται να πάρει τη δική της πρωτοβουλία και να κάνει τις δικές της προσπάθειες. Το γήπεδο μας είναι ακατάλληλο. Μας το βγάλαν άχρηστο. Οι αγώνες δεν γίνονται. Παίζουμε σε ξένο γήπεδο. Πάμε στο κανόνι και οπουδήποτε αλλού. Μέσα στα πλαίσια λοιπόν της ευθύνης της, ως αντιπεριφερειάρχη της Κέρκυρας, τη ζητήσαμε και αποδέχθηκε, την ευχαριστούμε γι' αυτό. Πρώτον, να έρθει να κόψει την πίτα των πολεμάτων και δεύτερον, μπορεί να έχει να μας πει και κάτι. Στηριζόμαστε τώρα. Είναι το επόμενο βήμα που πρέπει να κάνουμε. Πρέπει αυτό το γήπεδο να φτιαχτεί. Αν θεωρούν ότι δεν πρέπει να φτιαχτεί, ο Όλυμπος δυνατότητες να το φτιάξει από μόνος του, φοβάμαι πολύ δύσκολο. Λοιπόν, επειδή μακρηγορώ, για μία ακόμα φορά να σας ευχαριστήσω που είστε εδώ και θα θέλαμε, επειδή καλέσαμε τους πρώην προέδρους του Ολύμπου, να τους τιμήσουμε για την παρουσία τους, να καλέσουμε να ξεκινήσουμε από τον Χρήστο τον Κασίμη. Ναι, μάλλον σωστά. Πριν γίνει αυτό, θα θέλαμε να δώσουμε το λόγο στον πρόεδρο μας, του σωματείου μας σήμερα, τον Σπύρο τον Καρτακάρη, να πει δύο κουβέντες, για να πάμε στη συνέχεια στη διαδικασία. Ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα, μου δείξω από το κινητό μου, διότι είναι εφημερία και δεν ξέρω αν πάρει κάποιο τηλέφωνο. Και όλο σα σκόπιμο να έχω τηλέφωνο μαζί μου και να παρακολουθώ σε αυτήν την εκδήλωση. Θα ήθελα να πω το εξής. Σήμερα καταρχήν εδώ είμαι φιλοξενούμενος και καλέστηκα από τους παλέμαχους του Συλλόγου μέσα από μια απλή πρόσκληση και θεώρησα ότι είναι καλό να παραβρίσει το πρόεδρος για να τιμήσει τους παλέμαχους, με τους οποίους είχα τελευταία συνάντηση τις 10 Νοεμβρίου του 2016 με τον κύριο Κώστα Νέτη, ο οποίος μου έθεσε μερικά προβλήματα για τους παλέμαχους. Τα τρία αυτά αιτήματα που μου έκανε ο κύριος Νέτης τα έκανα δεκτά. Πέραν τούτο όμως δεν είχα καμία άλλη επαφή με τους παλέμαχους. Ως εκ τούτου, δέχτηκα λοιπόν να είμαι σε αυτή τη συνέλευση σήμερα, σε αυτή τη γιορτή σήμερα, για να μην νομίζουν ότι εγώ είμαι αντίθετος με ό,τι κάνουν οι παλέμαχοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους παλέμαχους που πήραν μια πρωτοβουλία να κάνουν αυτή την εκδήλωση. Δεν γνώριζα ακριβώς
το τελετουργικό της όλης διαδικασίας. Βλέπω ότι έχουν κάνει μια πάρα πολύ καλή προετοιμασία και πολύ καλή δουλειά, την οποία δεν γνώριζα. Θέλω να ευχαριστήσω την Αντιπεριφερειάρχησα, τον κύριο πρώην Νομάρχη, τους πρώην Προέδρους μας. Και θέλω να πω το εξής, ότι ο τελευταίος πρόεδρος που μιλάει σήμερα, θα πω ένα λεπτό που μου λέει και ο πατέρας μου δεν είναι παπάς. Εγώ ούκ ήρθα να καταλύσω τον νόμο στους προφήτες, αλλά συμπληρώσε. Εγώ δεν ήρθα εδώ πέρα να καταργήσω κανέναν, αλλά βάλω ένα λιθαράκι σε αυτό που λέγεται Όλυμπος. Αυτό το λιθαράκι τώρα πόσο μεγάλο ή πόσο μικρό είναι, θα μου κάνετε την τιμή και εμένα να έρθετε την άλλη Κυριακή που θα έχουμε την κοπή της δικιάς μας πίτας, 10:30 το πρωί, να ακούσετε αν αυτό το λιθαράκι ήταν μικρό, μεγάλο ή μέτριο. Είμαι λιγάκι έτσι, θα έλεγα, επηρεασμένος, διότι η όλη εκδήλωση δεν μου ήταν στο μυαλό μου. Έτσι, και εγώ θέλω να είμαι αυθόρμητος και να λέω τα πράγματα με το όνομά τους. Χαίρομαι που παλέμαχοι. Εύχομαι στους παλέμαχους να έχουν καλή πορεία φέτος συγκριτικά με πέρσι που χάσανε το πρωτάθλημα την τελευταία αγωνιστική. Εύχομαι στους παλέμαχους να είναι μονιασμένοι και αγαπημένοι όλοι, διότι εδώ σήμερα λείπουμε οι παλέμαχοι από το Ολύμπο. Και αυτό θα πρέπει να το προσέξουμε. Εύχομαι στους παλέμαχους να κάνουν πραγματικά καταστατικό και να έχουν νόμιμη εκπροσώπηση και να μην είναι φίλοι οι οποίοι βρίσκονται ενίοτε και παίζουν μπαλόνι, αλλά να κάνουν ένα νόμιμο και στο πρωτοδικείο ένα σύλλογο ο οποίος θα έχει απήχηση, θα υπάρχει εκπροσώπηση, ο οποίος θα έρχεται σε επαφή με το Διοικητικό Συμβούλιο. Τους εύχομαι να είναι καλά με τις οικογένειές τους, να έχουν καλά αποτελέσματα φέτος. Έχουν φέρει ήδη 2 νίκες. Μην νομίζετε ότι δεν σας παρακολουθώ. Σας παρακολουθώ εκ του συστάδι από κοντά. Σας εύχομαι λοιπόν να έχετε καλή πορεία. Οι 4 πρόεδροι αυτοί που τιμούνται σήμερα, πραγματικά από τη διάβαση το ιστορικό, έχουν προσφέρει πάρα πολλά πράγματα, αλλά και όλοι οι προηγούμενοι πρόεδροι που περάσαν από το Σύλλογο. Από το 1934 έως και σήμερα, ο καθένας έχει βάλει ένα μικρό λιθαράκι. Ακόμα και ο φίλος μου ο Σπύρος, ο οποίος είναι σερβιτόρος του Δημήτρη κάτω στην Ψισταριά, ακόμα και ο φίλος μου ο Σπύρος ο Πίκουλας, και όλοι έχουν βάλει ένα μικρό λιθαράκι. Άλλοι με τα ρατώματά τους, άλλοι με τα πρωταρήματά τους. Γι' αυτό σήμερα βρισκόμαστε σε αυτό το χώρο εδώ, που μετά από ένα πολύ μεγάλο αγώνα καταφέραμε να το κάνουμε δικό μας. Τα υπόλοιπα, όποιος θέλει, θα έρθει να ακούσει στη δικιά μας την πίτα. Και εύχομαι του χρόνου η πίτα να είναι ενιαία, όλοι μαζί ενωμένοι και να είναι όλοι οι πρόεδροι οι υπάρχοντες, ώστε να ακούσουν και αυτά τα καλά νέα για το Σύλλογο. Κυρία Αντιπεριφερειάρχησα, εύχομαι μόνο σε εσάς, διότι θα πρέπει να σκύψετε πάνω στο πρόβλημα που έχουμε. Μας έχετε προσχεθεί κι εσείς και ο Περιφερειάρχης που τον έχουμε επισκεφτεί στα γραφεία του, ότι θα μας βοηθήσετε. Δεν θέλουμε το συνολικό κόστος, θέλουμε ένα μέρος του τμήματος για να έχουμε αυτό το γήπεδο εδώ που βλέπετε, το οποίο σήμερα παίζουν 2 ομάδες, μία είναι από τους Παξούς και η άλλη ομάδα είναι από τον ΟΦΑΜ. Καμία σχέση με τον Όλυμπο. Ο Όλυμπος λοιπόν έχει παγκοσμιοποίηση. Κοιτάξτε λίγο κι εσείς να φροντίσετε να σκύψετε πάνω στο σύλλογό μας και να δείτε ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι που σήμερα πηγαίνουν να είμαι εγώ εκπρόσωπος, αλλά και αυτοί που θα έρθουν μεταγενέστεροι, αγκαλιάζουν την κερδιακή κοινωνία και εσείς έχετε να ωφεληθείτε, αλλά και εμείς το ίδιο. Σας ευχαριστώ πολύ και σας περιμένω την καλή Κυριακή. Επειδή θέλω να φύγω κιόλας, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα θερμά μου συγχαρητήρια, κύριε Πρόεδρε, να είστε καλά και γεροί. Είναι αυτή να είστε. Ευχαριστούμε πολύ, Πρόεδρε. Να πήρουμε τον χρόνο να κόψουμε την πίτα μαζί. Βεβαίως, δίπλα, μόνος σας. Για να πρέπει να μου δέψει να αποσυρθώ, γιατί ήδη τα τηλέφωνα χτυπάνε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Είναι όλοι δικοί μου που πραγματικά με καλέσατε και βρέθηκα αυτή τη στιγμή εδώ πέρα. Δεν θέλω να αισθάνομαι πολιτικό πρόσωπο τη στιγμή που είμαι εδώ. Δεν ήρθα σαν έτσι. Βέβαια αυτή η ιδιότητα θα βοηθήσει και η θέση και ο θεσμός που εκπροσωπώ, ούτως ώστε να εκπληρωθούν και όπως είπε προηγουμένως ο Πρόεδρος, να βάλουμε τιμή στο λιθαράκι μας. Γιατί πραγματικά θα είμαστε ετεροπάμονες όσοι πιστεύουν ότι θα ξαναχτίσουμε Ακροπόλεις και Παρθενώνες. Άρα και εμείς με τη σειρά μας να κάνουμε ένα μικρό, να βάλουμε ένα λιθαράκι σε αυτό που όλοι θέλουμε και ονειρευόμαστε. Βέβαια, χαίρομαι που είμαι εδώ και από μια άλλη πλευρά, το είπα και έξω. Με τους παλέμαχους πρέπει να είμαι. Αν ήμουν αθλήτρια, στους παλέμαχους θα ανοίξω. Δεν υπήρχε περίπτωση να πάω κάπου αλλού.
Και θέλω και το ότι υπάρχουν παλέμαχοι είναι πάρα πολύ ελπιδοφόρο, αλλά δείχνει και την ιστορικότητα του σωματείου. Όπως προαναφέρατε, είναι ένα σωματείο του περασμένου αιώνα, έχει ξεπεράσει, δηλαδή, φτάνουμε σχεδόν έναν αιώνα σε λίγα χρόνια, άρα νομίζω ότι αξίζει σε αυτό το σωματείο, κουβαλά μια ιστορία, θα πρέπει να υπάρξει ιστορία για το σωματείο και όσον αφορά τον αθλητισμό, τον αριστεχνικό αθλητισμό, γιατί προσφέρει παιδεία, ανιδιοτελή, υγεία και βέβαια οι περισσότεροι από εσάς νομίζω ότι έχετε προσφέρει και δεν έχετε πάρει κάτι. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Μπορεί και όλοι βέβαια, δεν είναι αυτό. Όλοι. Περισσότερο δίνουμε παρά παίρνουμε. Τώρα, από την πλευρά μας, γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι η οικονομική κατάσταση δεν είναι άκυρη. Οι προϋπολογισμοί της περιφέρειας είναι πολύ μειωμένοι. Δεν έχουμε πάρει από τους κεντρικούς αυτοτελείς πόρους, από το 12 έχουμε να πάρουμε χρήματα. Και προσπαθούμε με ορισμένα χρήματα από το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, καλυποστάκικοι, να κάνουμε ορισμένες ανακατατάξεις στους υπολογισμούς μας, θα το πω έτσι κοντρικά, τώρα δεν θέλω να αναλύσω έτσι ιδιαίτερος, για να μπορέσουμε να δίνουμε μια βοήθεια σε σωματεία όπως εσάς και να βοηθήσουμε την κοινωνία μας να πάει λίγο μπροστά. Είναι δύσκολες στιγμές περνάμε. Δεν θέλω να καταλογίσω αυτή τη στιγμή σε κάποιον. Όλοι φταίμε. Εγώ βάζω και στον εαυτό μου, είμαι και εγώ συνυπεύθυνη στην κατάσταση που βιώνουμε σήμερα. Τον βάζω πρώτη από όλους, γιατί έχω κάνει και εγώ τα λάθη μου, πρέπει να το λέμε και πρέπει να κάνουμε την αυτοκριτική μας όλοι. Αν όμως τα δούμε από την πλευρά μας, από αυτό που γνωρίζει ο καθένας, την ιδιότητά του, το επάγγελμά του, αυτό που μπορεί τέλος πάντων στον κλάδο που βρίσκεται, να δει λίγο τον εαυτό του και το πώς έχει συμπεριφερθεί, νομίζω όλοι μπορούμε να συμμετάσχουμε σε κάτι πιο συλλογικό και θα είναι πιο προσοδοφόρο για όλους μας. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Θα είμαι δίπλα σε όποια προσπάθεια και με όποια δυνατότητα μου δίνει η θέση του εκπροσωπώ. Δεν είναι δικιά μου η θέση, θέλω να σας το πω. Την κάνει να είμαι εγώ σε αυτή τη θέση τώρα, δεν είναι δικιά μου. Εκπροσωπώ εσάς, εκπροσωπώ το θεσμό. Μέσω αυτού θα βοηθήσω όσο μπορώ. Σας ευχαριστώ πολύ, σας εύχομαι υγεία και καλή χρονιά. Ναι. Μπορεί το πρωτόκολλο να το περιβεύουμε λίγο, εμείς δεν πάμε με βάση το πρωτόκολλο. Δυο κουβέντες από τον Στέφανο τον Πουλημένο. Δυο κουβέντες. Να πω ότι με ιδιαίτερη χαρά δέχτηκα την πρόσκληση να βρεθώ σήμερα στους παλέμαχους, κοντά στους παλέμαχους του ιστορικού σωματείου του Ολύμπου. Με ιδιαίτερη χαρά, διότι όπως είπε και ο Δημοσθένης πριν λίγο, κάτι με συνδέει με αυτό το χώρο στον οποίο βρισκόμαστε σήμερα. Και να πω ότι είναι άξιον επένου το γεγονός ότι αναλαμβάνουν τέτοιου είδους πρωτοβουλίες και να στηρίξουν το σωματείο, αλλά και να στέκονται κοντά στη μεγάλη αγάπη της ζωής τους, το ποδόσφαιρο, τον αθλητικό χώρο, στον οποίο δεν είναι απλώς εξετάσεις παρουσίας και βοήθειας του σωματείου, αλλά επιβεβαιώνεται και τη ζωντάνια σας και την ανάγκη του να αισθάνεστε δραστήριοι, ζωντανοί, ικανοί να συνεχίζετε το άθλημα με το οποίο ασχοληθήκατε στα νεανικά σας χρόνια. Η ιστορία του Ολύμπου εδώ επιβάλλει σε όλη την τοπική κοινωνία να σταθεί, όπως είπε και η Αντιπεριφερειάρχης, υποστηρικτικά σε κάθε καλή πρωτοβουλία που αναλαμβάνεται. Και μέσα στο πλαίσιο των δυνατοτήτων της εποχής, των περιορισμένων δυνατοτήτων, θεωρώ ότι είναι βέβαιο πως θα υπάρξει με τον καλύτερο τρόπο αυτή η ανταπόκριση και από την πλευρά της περιφέρειας και όποιου άλλου τοπικού φορέα μπορεί να συνδράμει αυτή την υπόθεση που δεν είναι αποκλειστικά υπόθεση του Ολύμπου, είναι υπόθεση της ευρύτερης αθλητικής οικογένειας της Κέρκυρας, διότι αυτό κατακτήσατε στα 80 και πλέον χρόνια ζωής του Ολύμπου. Να σας αισθάνεται η τοπική κοινωνία ως κάτι δικό της.
όχι ως υπόθεση των λίγων που ασχολούνται στο συγκεκριμένο σωματείο, ως υπόθεση της ευρύτερης κοινωνίας της αθλητικής και γενικότερα της κοινωνίας της Κέρκυρας. Εύχομαι το 2017 να είναι μια καλή δημιουργική χρονιά επίλυσης των προβλημάτων και του ιδιοκτησιακού, το οποίο αντιμετωπίζεται τα τελευταία χρόνια, και να έχει και μια καλή πορεία ο Όλυμπος στους στόχους τους οποίους έχει θέσει. Και σε εσάς βέβαια, να πάρει αυτό το πρωτάθλημα. Να είστε καλά, καλή χρονιά. Να καλέσουμε τώρα στην κυρία Πανδρή για να τιμήσει τον πρόεδρό μας, τον πρώην πρόεδρο του Χρήστο τον Κασίμη. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου τον πρόεδρο των Παρεμάχων και όλους τους παρέμαχους για την τιμή που μου έκαναν να με τιμήσουν σήμερα μετά από τόσα χρόνια που είχα διατελέσει πρόεδρος του Ολύμπου. Έχει λεχθεί ότι οι λαοί που ξεχνούν την ιστορία τους έχουν εξαφανιστεί. Έτσι και οι διοικήσεις πολύ καλά έκαναν και θυμήθηκαν λίγο την ιστορία των Πανεμάχων, ώστε να μπορέσουν να αντλήσουν αρκετά συμπεράσματα από τη διαδρομή αυτών. Γιατί πιστεύω αυτό που λέει και η ιστορία, ότι η γνώση του παρελθόντος είναι απαραίτητη για τη γνώση και την κατανόηση του παρόντος και του μέλλοντος. Εύχομαι λοιπόν στη διοίκηση του Ολύμπου καταρχήν, γιατί για τον Όλυμπο μιλάμε τώρα, όπως και στους Πανέμαχους, να συνεχίσουν την ίδια πορεία, να συνεχίσουμε όλοι μαζί, να βοηθήσουμε αυτό το σωματείο, ώστε να φτάσει εκεί που του αρμόζει, εκεί που πιστεύαμε και παλιότερα ότι μπορούσαμε να φτάσουμε. Δύο είναι τα πράγματα τα οποία πρέπει να προσέξουμε. Το ένα είναι οι εγκαταστάσεις οι οποίες είναι απαραίτητες. Όταν ξεκίνησα πρόεδρος του Ολύμπου, δυστυχώς ο μόνος αγωνιστικός χώρος που υπήρχε ήταν το γήπεδο της Κέρκυρας. Το εθνικό στάδιο. Δεν υπήρχε τίποτα άλλο. Το πρώτο λοιπόν που προσπαθήσαμε να κάνουμε είναι να βρούμε κάποιο χώρο, να αγοράσουμε κάποιο χώρο να μπορεί αυτή η νεολαία να γυμνάζεται. Να μπορούν οι ομάδες να πηγαίνουν και να παίζουν. Πηγαίναμε στο εθνικό στάδιο και θυμάμαι ότι μισή ώρα ο ένας, μισή ώρα ο άλλος, χωρίζανε το στάδιο στη μέση. Πετύχαμε λοιπόν αυτό το στόχο. Ο δεύτερος στόχος λοιπόν είναι αυτό που παρακαλούμε και την Αντιπεριφερειάρχη σήμερα, να μπορέσουμε να βοηθήσουμε να φτάσει, να ικανοποιηθούν πλέον οι εγκαταστάσεις όπως ήταν στην αρχή. Να μπορέσουν οι ομάδες όλες να έρχονται και να παίζουν εδώ. Το δεύτερο σκέλος που πιστεύω, θα τα πω και την άλλη Κυριακή και στον Πρόεδρο, είναι να μπορέσουμε να οργανωθούμε σωστά. Διότι εγώ πάντοτε πίστευα ότι το ένα είναι να έχουμε το γήπεδο και το δεύτερο είναι να έχουμε και μια καλή ομάδα. Διότι αν δεν έχουμε μια καλή ομάδα, δεν μπορούν να έρχονται φίλαθλοι. Δεν έρχονται, απογοητεύονται. Εμείς χρειάζομαστε να έχουμε κόσμο. Θυμάμαι όταν έπαιζε ο πρόεδρος των Πανεμάχων, σε πολλές περιπτώσεις είχαμε 7.000 και 10.000 κόσμο μέσα στο γήπεδο. Θα θυμάσαι με την Αχαϊκή, με το Λεβαδιακό, με διάφορες ομάδες, 7 και 10.000 κόσμο. Μας αγάπησαν όλοι. Και οι φίλαθλοι του ΑΟ Κέρκυρα ερχόνται να μας βοηθήσουν. Εκτός από ορισμένους βέβαια, οι οποίοι 2-3 φορές μας έκλεισαν την πόρτα και δεν μπορέσαμε να ανεβούμε στη Β' Εθνική. Φτάσαμε μέχρι επάνω και δεν τα καταφέραμε. Εύχομαι λοιπόν το 2017 να είναι ένα έτος που να μπορέσει να συμβάλλει και στους δύο λόγους. Και το γήπεδο να φτιαχτεί, αλλά και η ομάδα να ανεβεί περισσότερο για να μπορέσουμε να φέρουμε και περισσότερο κόσμο στα γήπεδα. Το Γιάννη το Χαλιγιά θα θέλαμε να τιμήσει ένα, θα το χαρακτήριζα και ιστορικό στέλεχος στο σωματείο μας. Εγώ τουλάχιστον το θυμάμαι από τότε που ήρθα στον Όλυμπο, μιας και βρίσκεται εδώ, Τάκης ο Μονόπολης. Να τιμήσει τον πρώην πρόεδρο, το Γιάννη το Χαλιγιά. Είναι της γενιάς μας, για να σε κάτω.
Τάκη, μια φωτογραφία. Γύρισε τη λίγο αν την βλέπουμε. Γύρισε τη λίγο. Δύο λόγια και από μένα. Έχουν υποθεί τα περισσότερα. Να ευχαριστήσω και εγώ τους παλέμαχους για τη βράβευση που αποτελεί μεγάλη τιμή για μένα εκ μέρους των ανθρώπων με τους οποίους είχαμε μια κοινή πορεία σε κάποια χρόνια, αλλά συγχρόνως να επιδείξει και το πνεύμα που υπάρχει σε αυτό το σύλλογο, δηλαδή το πνεύμα συνεργασίας στο συνεχόμενο χρόνο. Οι παλέμαχοι πλέον δεν έχουν την αγωνιστικότητα που είχαν όταν ήταν 20 παιδιά, διατηρούν όμως το ήθος το οποίο τους πρόσφερε η κοινωνία, ο εαυτός τους, αλλά και το σωματείο στο οποίο εντάχθησαν. Όλοι μας είναι ένα ιδιαίτερο σωματείο, είναι ένα σωματείο από τα πιο παλιά, είναι από τα πιο νοικοκυρεμένα, γι' αυτό το λέω γιατί είναι το μόνο από τα σωματεία το οποίο προσπάθησε να αποκτήσει μία στέγη και εγκαταστάσεις. Μόνο που αυτό το κόστος πλέον είναι δυσβάσταχτο για ένα σωματείο όπως είναι το Αριστοτελικός Όλυμπος. Οι προηγούμενοι πρόεδροι κάνανε αρκετά πράγματα. Τώρα απευθυνόμαστε στην πολιτεία. Η πολιτεία είναι εδώ εκπρόσωπος η κυρία Πανδή. Θα ήθελα να εκφράσω και εγώ την άποψη ότι και εσείς πρέπει να βοηθήσετε, ούτως ώστε να διατηρηθούν τουλάχιστον οι υπάρχουσες εγκαταστάσεις. Άκουσα πάρα πολλά πράγματα εδώ και άκουσα να αιωρείται και κάποια μικρή αντιπαλότητα ανάμεσα από το Προεδρείο της Διοικήσεως και τους παλεμάχους. Εγώ θεωρώ ότι βραβεύτηκα από τον Όλυμπο σήμερα και εξακολουθώ να λέω ότι είναι πολύ μεγάλη μου τιμή. Νομίζω ότι υπάρχουν κάποιες συγκυρίες που αυτή τη στιγμή αγωνιστικά ο Όλυμπος δεν είναι εκεί που είναι. Σίγουρα με τον τρόπο που έχει διοικηθεί μέχρι τώρα, με τον τρόπο, με το πνεύμα το αθλητικό που πλανάται πάνω από αυτό το σωματείο και έχει δημιουργηθεί κατά καιρούς, θα βρει σίγουρα τον δρόμο του και θα είναι ιερός και δυνατός και στα επόμενα χρόνια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τίποτα άλλο. Μια φωτογραφία. Ο πρόεδρος των παλεμάχων, δεν είμαστε πολλοί πρόεδροι, πρόεδρος της διοίκησης των παλεμάχων είναι ο Νίκος ο Καστεράτος. Να τιμήσει τον Εξωτερικό. Εδώ γιατί φύγει κιόλας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου κάνετε. Είναι αξιέπαινη η προσπάθειά σας. Έπρεπε αυτό να έχει γίνει προπολού. Να συσπηρωθούμε όλοι, γιατί αυτό το σωματείο αξίζει τη συσπήρωση. Και με θλίψη ακούω πολλές φορές που υπάρχουν αντιπαλότητες. Όλοι μας είναι ένα σωματείο ιστορικό και έπρεπε να είναι πάντα ενωμένο. Όπως με θλίψη βλέπω αυτό το γήπεδο στην κατάδια που βρίσκεται. Παρακαλούμε πολύ να βοηθήσετε την περίπτωση αυτή. Όλοι μας είναι ιστορικό σωματείο και δικαιείται καλύτερη τύχη. Αυτή τη στιγμή είναι το πιο παλιό σωματείο που υπάρχει στο νησί. Και πιστεύω ότι αν όλοι μαζί ξαναβρεθούμε μαζί όπως μας ανήκει, όπως πρέπει να είμαστε, θα μεγαλουργήσει ξανά το σωματείο και θα δάμε στην κατάδια που βρίσκεται τώρα. Ευχαριστώ όλους σας για την τιμή και Ένας από τους πρώην προέδρους του Σωματείου, δεν το τιμήσαμε σήμερα, έχει περιθώρια μπροστά του και χρόνια. Ο Σπύρος ο Πίπλας διοίκησε το Σωματείο ένα διάστημα. Θα θέλαμε να δώσει στο Στέφανο Λογιμένο το ένα τιμητικό έπαινο. Υπάρχει μία πλακέτα, η οποία ζητήσαμε, δεν μπόρεσε να είναι μαζί μας ο πρώην πρόεδρος του Ολύμπου, Σπύρος ο Μπούας, για λόγους υγείας. Ζητήσαμε από τον... είναι εδώ γιος του. Όχι και αυτός άλλος στο... Ζητήσαμε τον γιο του να τον παραλάβει, δεν είναι εδώ, θα του το δοθεί.
Επομένως, να δώσουμε και στο Στέφανο του Βουλιμένο για αναγνώριση του Σπύρο. Μου βάζει δύσκολο. Θα σου βάλω δύσκολο. Και είμαστε και πάρα πολλά χρόνια φίλοι και είναι και ο υπεύθυνος να ασχοληθώ με την αθλητική δημοσιογραφία. Κάναμε το Σπύρο τα πρώτα βήματα στην αθλητική δημοσιογραφία το 1978. Προσέξτε, 39 χρόνια πριν. Πριν το γήπεδο. Πριν το γήπεδο. Τόσο μικρή. Τόσο μικρή. Εγώ τα θυμάμαι ήδη αυτά. Τόσο μικρή. Έτσι εγώ το 1973 με τη Ματίας. Λοιπόν, να προσφέρουμε. Ευχαριστώ Σπύρο. Εγώ πάντως σε κάποια χρόνια Η μικρή ή μεγαλύτερη εισφορά σε αυτού του είδους τις προσπάθειες. Πέρασα πολλά χρόνια στην αυτοδιοίκηση και είχα την ευκαιρία να προωθήσω, να κατασκευαστούν πολλά έργα στο νησί και στην περιοχή του Δήμου Ακυλίων παλαιότερα, αλλά είναι ελάχιστες οι περιπτώσεις, σαν και αυτή, που καλούμαστε σήμερα να πάρουμε ένα χαρτί που αναγνωρίζει τη μικρή ή την όποια συμβολή, εν πάση περιπτώσει, στην προσπάθεια ενός σωματείου. Σας ευχαριστώ και πάλι. Να καλέσουμε τώρα την Αντιπεριφερειάρχη, την κυρία Πανδή. Νομίζω ότι είναι μεγάλη τιμή για μένα και δεν πρέπει να γίνει. Η τιμή είναι για μας. Πρέπει ο πρόεδρος ή η Η τιμή είναι για μας, κυρία Πανδή, με την παρουσία σας εδώ. Εκπροσωπείτε θεσμό ανεξαρτήτως. Όχι μόνοι μου, γιατί δεν το δικαιούμαι. Μαζί σας εδώ. Αυτό το κομμάτι εδώ που κόβω το αφιερώνουμε στην ομάδα και ελπίζουμε με τα χρόνια να ξαναβρει τον δρόμο της πάλι και να φτάσει εκεί ψηλά που ήταν. Έλατε να παραλάβει κάποιος το κομμάτι της ομάδας. Εντάξει.